Μάλιστα κύριε στρατηγέ. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε. Θα επέμβουμε το γρηγορότερο δυνατό. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, ο ροφοκτόνος εκδικητής και η Spear Fishing Entertainment, η ομάδα του, βρίσκεται στη δυσάρεστη θέση να σας ενημερώσει ότι ροφοί και στήρες έχουν κάνει πραξικόπημα, έχουν ανέβει πάνω στο νησί, στο Καστελόριζο, στο ακριτικό μας νησί. Έτσι η ομάδα μας φεύγει, ταξιδεύει όσο το δυνατό γρηγορότερα. Σκοπός μας να απελευθερώσουμε το νησί, να κατακεραυνοβολήσουμε στήρες, ροφούς, μαγιάτικα και πάσης φύσεως κακά στοιχεία της περιοχής και να επαναφέρουμε την ειρήνη. Φεύγουμε λοιπόν σήμερα με την ομάδα μας στη Spear Fishing Entertainment όσο το δυνατό γρηγορότερο και ταξιδεύουμε για Καστελόριζο. Ελπίζουμε να έρθουμε οι νικητές και να έχετε γρήγορα νέα μας. Αλλιώς και δεν γυρίσουμε. Πετάχτε ένα στεφάνι στη θάλασσα. Έχουμε ένα σκοπό. Πάμε Καστελόριζο. Ναι. Μια ομάδα με ροφούς αντάρτες έχει ανέβει πάνω στο νησί και πρέπει να Τους καταρρίψουμε. να τους καταρρίψουμε ακριβώς. Να τους ευνηδιάζουμε. Το όχημα μας είναι αυτό, ο Πανορμήτης. Και ελπίζουμε σύντομα Θεού θέλοντος να φτάσουμε στο Καστελόριζο. Ναι, ναι. Ο στρατός δεν είχε να μας πάρει. Άλλο μας ταξίδι. Δεν μας πάρει κάποιο μεταφορικό μέσο ανάλογο. Για καμουφλάζ έχουμε πάρει ένα αστεοπλοϊκό. Και αμάν αμάν. Και ο Θεός βοηθός. Αυτός έχει βάλει ψαράκι από πίσω. Ψαράκι δεν είναι αυτό, τι είναι? Υποκλείται να είναι γαρίδα. Θέλει να κάνει κάποια δήλωση? Δήλωση. Όχι, ευχαριστώ. Δεν θα πάρω. Όπως βλέπετε το σκάφος μας είναι γεμάτο από... Μισό. Παρακαλώ. Ναι. Απλά λέω ότι το σκάφος είναι γεμάτο από ανέμορφες ξεαθές υπάρξεις, όπως βλέπετε. Όπως είναι στις ταινίες, που τα αστιοφόρα είναι έτσι με κάτι, με μαγιό, με λαχρινές, ναι. Λείπουν οι μελαχρινές εξαθές. Έχουμε αρκεστεί σε μερικά παιδιά εδώ από το Περαία. Βάλε γιατί έχω το από πίσω. Μετά από ένα 10ωρο εμετικό ταξίδι. So how was the fish? How many kilos? 4 kilos. We have 80 kilos. I have 80 kilos, okay. We will eat fish. Α, περιμένω να φάμε ψάρια από τα καλαμίδια. Nice for pasta. Γιώργο, πιάσατε τίποτα? Φτάνει για να έχουμε. Λοιπόν, φίλοι της Spear Fishing Entertainment, πιο κάτω λίγο, εκεί. Η απόβαση στο Καστελόριζο απέτυχε λόγω επαναληπτικών ρουκετών, επετών. Οπότε απλά θα ψαρέψουμε χωρίς αυτή τη στρατιωτική επιχείρηση που αρχικά είχαμε σκοπό να κάνουμε. Αυτό είναι το Καστελόριζο. Εξωθήκαμε μετά από 2 χρόνια, είχα έρθει και πρόπερση και 13 χρόνια ήμουν στρατιώτης. Πάρε το πισάκι γαμάτος. Κατά τον ύπνο που κάναμε, να τα ψάρια θα πιάσουμε. Άντε να δούμε τι θα πιάσουμε.
φύγει ο κούμπολος. Καμία στραβώ στην πόρκα. Θα κάνει ζεστό μπανάκι και απ' έξω θέα. Το Καστελόριζο. Εργαλείο. Καλό. Εδώ λειτουργεί τώρα, εντάξει. Σαν να βράζει λίγο στο κεφάλι μας. Το δεις. Δουλεύει. Θα φάμε καλά δηλαδή, Φάμε καλά. Τώρα σε βγάλω στο Facebook. Εγώ μπορώ να έχω το κεφάλι. Όχι, εγώ θέλω μια πλευρά. Φωτογραφίες αυτού του ψαρί. Επιστροφή λοιπόν στο λιμάνι της Ρόδου. Κάποια δήλωση από την Οδύσσια στο Καστελόριζο. Δεν σχόλιο. Τέλος.